ήρθατε στο Rising Star! Ο Αντένα για ακόμα μία φορά πρωτοπορεί. Τόλμησε να φέρει στην Ελλάδα το πιο διαδραστικό talent show που έγινε ποτέ. Μια εντελώς διαφορετική ιδέα που, πιστέψτε με, θα αλλάξει τον τρόπο που βλέπουμε τηλεόραση. Απόψε εδώ έχουμε την ευκαιρία να δούμε για πρώτη φορά το πλατό του Rising Star. Σας αρέσει? Είναι εντυπωσιακό. Σε λίγο μάλιστα θα κατέβει και αυτός εδώ ο τοίχος για τον οποίο ήδη μιλάει όλη η Ελλάδα. Ό,τι πιο σύγχρονο και εξελιγμένο έχετε δει μέχρι σήμερα σε τηλεοπτικό πρόγραμμα είναι αυτός ο τοίχος. Όμως, ο τοίχος αυτός δεν είναι μόνο ένα μεγάλο τεχνολογικό επίτευγμα. Παίζει ένα πολύ σημαντικό ρόλο στο σόου. Αποφασίζει άμεσα για το μέλλον των τραγουδιστών που θα παρουσιαστούν μπροστά του. Γιατί αυτός ο τοίχος είστε όλοι εσείς που μας παρακολουθείτε από το σπίτι. Μόνο εάν εσείς ψηφίσετε θετικά, ο τοίχος θα σηκωθεί. Καλλιτέχνες με όνειρα και ταλέντα θα σταθούν σε αυτή εδώ τη σκηνή. Με όπλο ένα και μόνο τραγούδι. Μία και μοναδική ευκαιρία για να σας πείσουν και να σηκωθεί ο τοίχος. Μόνο έτσι μπορούν να συνεχίσουν στο διαγωνισμό, αλλιώς αυτομάτως αποκλείονται. Λοιπόν, στις άδειες καρέκλες που βλέπετε θα καθίσουν 4 από τα μεγαλύτερα ονόματα της ελληνικής μουσικής βιομηχανίας. Όμως, σε αυτό εδώ το ολοζώντανο σπαρταριστό παιχνίδι, γιατί έχουμε 18 επεισόδια live και το σημερινό είναι ζωντανό σπαρταριστό, δεν θα είναι μόνοι τους οι κριτές. Γιατί όλοι εσείς από το σπίτι, από σήμερα είστε ο 5ος κριτής του Rising Star. Βέβαια. Γιατί εσείς από το σπίτι έχετε τη δύναμη να βγάλετε τον τοίχο από τη μέση και να δώσετε στους διαγωνισόμενους το εισιτήριο για την επόμενη φάση. Έτσι. Αυτό θα γίνεται από την ερχόμενη Κυριακή. Απόψε όμως, σε λίγα λεπτά, όλοι μαζί θα κάνουμε εδώ την αρχή. Ο τοίχος του Rising Star θα σηκωθεί για πρώτη φορά. Το μόνο που πρέπει να κάνετε είναι να κατεβάσετε δωρεάν το application του Rising Star τώρα. Πηγαίνετε λοιπόν στο Google Play ή στο App Store της Apple και γράψτε Rising Star Greece. Τόσο απλά, Rising Star Greece. Πάμε να δούμε όλοι μαζί τη διαδικασία που πρέπει να ακολουθήσουμε. Ξέρετε καλά αυτή την κίνηση. Είναι πια κομμάτι της καθημερινότητάς μας. Από την Κυριακή 11 Δεκεμβρίου στον Αντένα. Η κίνηση αυτή θα αλλάξει ζωές. Τραγουδιστές με ταλέντο πρέπει να αντιμετωπίσουν έναν γιγαντιαίο ψηφιακό τοίχο που τους χωρίζει από το όνειρό τους. Σε κάθε τραγούδι έχετε τη δύναμη να σηκώσετε τον τοίχο, από όπου κι αν βρίσκεστε. Ζωντανά. Για πρώτη φορά ψηφίζετε άμεσα, δωρεάν και αποφασίζετε ποιος θα μείνει και ποιος θα φύγει. Με μία κίνηση μόνο μπορείτε να πραγματοποιήσετε ένα όνειρο ή να το σταματήσετε. Τι θα αποφασίσετε? Στο Rising Star, κριτής είσαι και εσύ. Φαντάσου, ένας διαγωνιζόμενος είναι έτοιμος να τραγουδήσει ζωντανά. Βρίσκεται πίσω από τον τοίχο, μόνος του μέσα στο σκοτάδι. Έχει μόνο ένα τραγούδι για να σε πείσει για το ταλέντο του. Αξίζει να συνεχίσει στο διαγωνισμό. Κάθε φορά που ένας τηλεθεατής ψηφίζει ναι, ο πύχης ανεβαίνει. Εάν η ψήφος ξεπεράσει το 70%, τότε ο τοίχος εξαφανίζεται. Το πλάνο φορτίζεται. Ο διαγωνιζόμενος έχει επιλεχθεί από εσάς για να συνεχίσει. Εάν όχι, το όνειρο αναβάλλεται. Στο Rising Star, κριτής είσαι και εσύ.
Είδατε τι πρέπει να κάνουμε. Θα το κάνουμε άλλη μια φορά όλοι μαζί τώρα για να εγγραφούμε, να κατεβάσουμε και να εγγραφούμε στο Rising Star. Γιατί γελάτε εσείς? Τι έχεις πάθει, παιδί μου? Έλα, και κύριε. Θα λιποθυμήσει αυτή εδώ. Εντάξει, είστε καλά, σίγουρα. Πώς σε λένε? Χρυσούλα. Λοιπόν, εσένα πώς σε λένε? Σάρα. Η Σάρα, η Μάρα και το κακό συνταπάντημα. Εγώ είμαι τα δύο τελευταία. Λοιπόν, Σάρα, έχεις εγγραφεί? Θα το κάνουμε μαζί? Ωραία. Λοιπόν, έχουμε το Rising Star, Greece. Το ανοίγουμε. Πολύ ωραία. Εμφανίζεται ο χορηγός μας που είναι η Win. Και τώρα θέλω χειροκρότημα για την Win που είναι ο χορηγός μας. Μπράβο. Το δικό σου άνοιξε? Το tablet το δικό μου είναι πιο αργό. Δεν πειράζει. Πάμε να το κάνουμε από το δικό σου. Πατάμε το εγγραφή. Ωραία. Μόλις πατήσουμε το εγγραφή, θα εμφανιστούν οι δυνατότητες που έχουμε μέσω Facebook, Twitter και Google+. Από κάτω πρέπει να πατήσουμε όμως, τώρα άνοιξε το δικό μου, που λέει ακολουθήστε τους όρους χρήσης. Έτσι. Το αποδεχόμαστε, το πατάμε. Μέσω Facebook θα πούμε? Facebook. Ωραία. Πάμε να πούμε μέσω Facebook. Έχουμε γραφτεί? Ωραία. Έχουμε γραφτεί. Έχουμε ήδη γραφτεί λοιπόν και είμαστε σε αυτή τη σελίδα. Μετά θα σας πω τι πρέπει να κάνουμε για να ψηφίσουμε κιόλας. Εντάξει. Α, όχι, πρόσεξε. Ναι. Πολύ ωραία. Εδώ θα βγει μια σελίδα που θα δείχνει τη φωτογραφία σας. Θα πρέπει να πείτε ότι είστε πάνω από 18 και αν είστε, βλέπετε τώρα και στην οθόνη, και αν είστε όμορφοι και άσχημοι να είστε, όλους δεχόμαστε, δεν έχουμε face control. Όπως. Ναι. Όλοι εδώ. Λοιπόν, εξάλλου όλοι οι ακροατές, όλοι οι τηλεθεατές στο Αντένα όμορφοι είστε. Για να επιλέγετε Αντένα προφανώς είστε οι ωραιότεροι. Και οι εξυπνότεροι κυρίως. Λοιπόν, Σάρα, εσύ θα φέρνει τη φωτογραφία σου? Θα φέρνει. Με τέτοια μάτια και αυτό έλειπε δηλαδή. Κούκλα η Σάρα. Λοιπόν, ένα χειροκρότημα για τη Σάρα. Έχετε αγωνία να δείτε πώς είναι αυτός ο περιβόητος στίχος? Έχετε μεγάλη αγωνία? Λοιπόν, ήρθε η στιγμή που όλοι περιμένουμε να δούμε για πρώτη φορά στην Ελλάδα τον περιβόητο τοίχο του Rising Star. Παρακαλώ πολύ να κατέβει ο τοίχος. Αυτός εδώ είναι ο τοίχος του Rising Star. Ένα τεχνολογικό επίτευγμα, ό,τι πιο σύγχρονο έχουμε δει στην ελληνική τηλεόραση. Είναι πραγματικά πολύ εντυπωσιακό. Το θέμα είναι να το δούμε να ανεβαίνει και θα το δούμε σε λίγο σήμερα να ανεβαίνει με τη βοήθεια της Καλομήρας και τη δικιά σας βέβαια από το σπίτι που θα ψηφίσετε θετικά. Όπως έχετε καταλάβει, όλοι μπορούμε να γίνουμε κριτές στο Rising Star φέτος. Και εγώ μπορώ να γίνω κριτής, δεν κατάλαβα. Μόνο ο Σάκης, δηλαδή από παρουσιαστής έγινε κριτής. Εγώ να μην γίνω. Και ο Σάκης περισσότερο από μένα. Δεν με έχετε ακούσει να τραγουδάω, γι' αυτό τα λέτε αυτά. Λοιπόν, την άλλη εβδομάδα, πλάκα κάνω βέβαια. Την άλλη εβδομάδα, σε αυτές εδώ τις άδειες καρέκλες θα κάτσουν 4 φοβεροί κριτές. Οι καλύτεροι της ελληνικής τηλεόρασης. Ο Αντώνης Ρέμος. Η Δέσποινα Βανδύ. Ο Κώστας Μακεδόνας. Και ο Χρήστος Μάστορας.